Την προηγούμενη Παρασκευή κατατέθηκαν, όπως είχε αναγγελθεί, δύο αιτήσεις αναίρεση στον Άριο Πάγο για ακύρωση της πρόσφατης απόφασης του Συμβουλίου Εφετών που παραπέμπει με βούλευμα 88 στελέχη και πελάτες της υποεκαθάριση Αχαϊκής Τράπεζας με την κατηγορία της απιστίας και της ηθικής αυτουργίας σε απιστία. Ως γνωστόν, το Συμβούλιο είχε απορρίψει τις εφέσεις 16 εμπλεκομένων ατόμων στο λουκέτο της τράπεζας με το σκεπτικό ότι οι εφέσεις αφορούσαν στην αιτιολογία του παραπεμπτικού βουλεύματος ήδη την ουσία της υπόθεσης και όχι αυτό που απαιτεί ο κώδικας ποινικής δικονομίας, δηλαδή να προβάλλεται ουσιαστική διάταξή του, ώστε να μπορεί να ακυρωθεί το βούλευμα. Πάντως, το πνεύμα των δύο αναιρέσεων είναι ίδιο με αυτό των εφέσεων που απορρίφθηκαν. Συγκεκριμένα, γίνεται επίκληση του τροποποιημένου ποινικού κώδικα που απαιτεί ακριβή συνολικό προσδιορισμό της οικονομικής ζημιάς που υπέστη η τράπεζα, αλλά και προσδιορισμό κατά πρόσωπο ξεχωριστά. Με απλά λόγια, οι νομικοί των στελεχών της τράπεζας υποστηρίζουν ότι δεν στέκει να κατηγορούνται οι εντολείς τους για κάποια προσδιόριστη ζημιά. Με βάση την εξέλιξη της Παρασκευής, έχει πλέον τον λόγο ο Άριος Πάγος. Οπότε παγώνει το παραπεμπτικό βούλευμα, δηλαδή ο ορισμός ημερομηνίας της δίκης για τους 88 κατηγορούμενους. Εκτιμάται εν τέλει ότι για την εξέταση των δύο αναιρέσεων και την έκδοση απόφασης από το αρμόδιο τμήμα του Αρείου Πάγου θα απαιτηθεί διάστημα ίσως και 2 χρόνων.